Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα το τα Romania Destiny. Είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου ένα 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για σήμερα το θέμα μας είναι ποια θα είναι η τελική κατάληξη μεταξύ σας. Πάντα ανακατεύω και περιμένω έτσι να δω ποιο θα είναι το αποτέλεσμα που θα βγάλει η τράπουλα, αλλά για ποιο θέμα θα μιλήσουμε, αλλά σήμερα είπα να βάλω τον τίτλο και είναι ποια θα είναι η τελική κατάληξη μεταξύ σας. Γιατί είναι ένα χρονικό διάστημα που είπαμε ότι γίνονται επανασυνδέσεις οι οποίες έχουν πάρα πολύ να κάνουν με τις καρμικές σχέσεις. Να δούμε, είναι η στιγμή που το δικό σου καρμικό θα μας δώσει ένα τελικό αποτέλεσμα και ποιο θα είναι αυτό. Για να δούμε. Άσος Ξυφών, μια καταπληκτική κάρτα. Κοίταξε, ο Άσος Ξυφών έχει να κάνει με τις επικοινωνίες γενικότερα. Έχει να κάνει με τις ιδέες, έχει να κάνει με τα οράματά μας, με το τι σκέφτομαι, έχει να κάνει και με τον υδροχόο που είπαμε πόσες φορές το έχεις ακούσει, ότι τώρα πια η ενέργεια του υδροχόου θα ορίσει πάρα πολλά πράγματα στη ζωή μας, όπως έχει να κάνει η λογική του υδροχόου. Πολλές φορές, εάν είμαστε όμως σε μια φάση που είμαστε ευάλωτοι, έχει να κάνει με μια πλευρά του υδροχόου που δεν είναι τόσο όμορφη. Βέβαια εδώ πέρα δείχνει την καλή πλευρά. Θέλω να πω ότι πέρασες πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα μόνη και με μεγάλο χρονικό διάστημα που έπρεπε, είπαμε, να ψάξεις, να βρεις τον εαυτό σου, έτσι, να κάνεις την αδοσκόπησή σου. Εκεί λοιπόν τι έκανε το πνεύμα σου, εσύ δηλαδή, σκεφτόταν και ίσως για μεγάλο χρονικό διάστημα επίσης να μην έπρατε και κάτι, να ήταν σε απόλυτη άρνηση για την ζωή του. Κατάλαβες, οπότε σε βρίσκω σε μια φάση που βγαίνεις από τη μοναξιά σου, κάτι θα γίνει, θα δούμε τι. Βγαίνεις λοιπόν από τη μοναξιά σου και ξεκινάς επικοινωνίες. Για να δούμε με ποιον, τι, πώς, για να δούμε. Σκορπιός, να το. Τι είπαμε πριν, ότι θα έχουμε μας ορίζει η ενέργεια του υδροχόου. Και μου απαντάει αυτόματα ότι με τον Σκορπιό που είναι ο Πλούτονας που πήγε στον υδροχόο, όντως επηρεάζει πάρα πολύ. Σκορπιός, υδροχόος μέχρι τώρα, όλα τα ζώδια επίσης. Τα τελευταία 8 χρόνια υπήρχαν πολλά μπερδέματα στη ζωή σου, άνθρωποι, καταστάσεις τους έκλεισες έξω από τη ζωή σου, έκανες ριζικές αλλαγές, αλλά αφού πρώτα είχες πιάσει πάτο που λέμε, συγγνώμη για τη λέξη, αφού έγινε αυτό έκανες μια πολύ μεγάλη βουτιά προς τα κάτω και τώρα είσαι στη φάση που αναδύεσαι τώρα, εντάξει, σαν την Αφροδίτη, που είναι στον κρυό, αλλά από εκεί και πέρα δεν έχει να κάνει με το κρυό, έχει να κάνει και με το ότι αναγεννάσαι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί αυτή η αναγέννηση είναι συγκλονιστική, δηλαδή ριζική αλλαγή στη ζωή σου. Γλέντια και χαρές, επικοινωνίες, εδώ βγαίνετε έξω, διασκεδάζετε. Τα τρία κύπελα έχουν να κάνουν με χαρά, με γιορτή, με γάμο, με εγκυμοσύνη, με πολύ όμορφα πράγματα στη ζωή μας. Γιατί? Γιατί όπως θα παρατηρείς, αν με παρατηρείς, άμα με παρακολουθείς, το τελευταίο χρονικό διάστημα βγαίνει πάρα πολύ αυτή η κάρτα που είναι το νούμερο 1. Τον Ταρό, που είναι ο καλός μάγος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αφού πέρασες ό,τι πέρασες στο παρελθόν, τώρα σου δίνει την ευκαιρία, όχι την ευκαιρία μόνο, σου δίνει όλα τα υλικά. Υλικά είναι, τι έχουμε πει, τα ξύφη, η ράβδη, το νόμισμα, τα πεντάκτηνα δηλαδή και οι κούπες, η αγάπη, σου δίνει όλα τα υλικά για να κάνεις ένα καινούριο ξεκίνημα ζωής, ολοκένουριο του κουτιού, από την αρχή. Για πάμε να δούμε εδώ πέρα.
Τι γίνεται εδώ, τι θέλει να μας πει, θα έχουμε επανασυνδέσεις, ακόμα δεν ξέρω. Βέβαια, ξέρω για τα καρμικά και αυτό ρώτησα, αυτό ήθελα να ρωτήσω, αλλά θα δούμε, μπορεί να μας πάει και στις καινούργιες γνωριμίες. Δεν συνεχίζουν οι κάρτες να σου λένε, βλέπεις, τελείωσε από το 0, έτσι, από την αρχή, τελείωσε. Λοιπόν, οι εμπειρίες σου απίστευτες σε όλη αυτή τη διαδρομή, οι εμπειρίες σου είναι αυτές εδώ στο δισάκι, καινούργια πρόσωπα στη ζωή σου, έχεις ένα φύλακα άγγελο που σε οδηγεί, γιατί στο παρελθόν τα έχεις κάνει λίγο μαντάρα, έχεις ένα κουδουνάκι εδώ πέρα στη ζώνη, να σε ειδοποιεί κάθε φορά που θα κάνεις κάτι λάθος τώρα. Δηλαδή τώρα θα έχεις το φύλακα άγγελό σου, κάθε φορά θα πηγαίνει να γίνει κάτι λάθος, θα είσαι σε εγρήγορση και θα ακούγεται μια φωνούλα στο μυαλό σου, πρόσεχε, πρόσεχε. Αυτό το πράγμα συμβαίνει όταν ανεβαίνω επίπεδο ενεργειακό. Θα μου πεις και στο παρελθόν μπορεί να άκουγες τη φωνούλα και να μην πρόσεχες, τώρα όμως θα αναγκαστείς να προσέξεις. Δύο κύπελα. Δύο κύπελα είναι επανασύνδεση, αλλά και για άλλους και για κάποιους μια καινούργια γνωριμία και στις δύο περιπτώσεις είναι, πώς το λένε, είναι καρμικός, δύο κύπελα. Για την επανασύνδεση μας λέει το άτομο που σε ενδιαφέρει ότι δεν θέλει να σταματήσεις να τον περιμένεις ή να την περιμένεις. Για την καινούρια γνωριμία βγαίνει στα κορίτσια ειδικά που έχουν ένα ή δύο παιδιά, είναι χωρισμένα αυτά τα κορίτσια και αποφάσισαν να αφήσουν πίσω τη ζωή τους, όχι ότι οι άλλοι δεν θα έχουν, αλλά βγαίνει πολύ έντονα αυτή η πληροφορία, ότι έχουν πάρει τώρα τον δρόμο για να κάνουν μια καινούρια γνωριμία και θέλουν κάτι τελείως διαφορετικό στη ζωή τους. Δεν φοβούνται να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους και είναι και πολύ δυναμικές, αλλά εμείς για να συνεχίσουμε να δούμε τι γίνεται. Είπαμε στην επανασύνδεση, λέει ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, μην αφήνεις τη σχέση μας, μην με παρατάς. Παρόλο ότι υπάρχει ένα άτομο στη ζωή του. Στο σπίτι του βλέπεις εδώ η Αλεπού που είπαμε στο παρελθόν λίγο αυτή την Αλεπού δεν τη δώσαμε την πρέπουσα σημασία, λίγο δεν την προσέξαμε. Ή δεν προσέξαμε λίγο, δεν περιφρουρήσαμε το σπίτι μας για τους χύψη λόγους. Μπορεί να δούλευες πολύ, μπορεί να έχετε πάρα πολλά χρόνια που ήσασταν μαζί και κάπως λίγο να είχατε κουραστεί. Γενικά, εσύ ξέρεις γιατί. Το θέμα είναι ότι αυτή εδώ βρήκε χώρο και μπήκε. Αυτό είναι το θέμα. Και το άλλο το χειρότερο είναι ότι σου έκανε ζημιά γιατί σε δάγκωσε αυτή η Αλεπού. Άρα τώρα αυτή η Αλεπού βλέπουμε ότι υπάρχει ακόμα, έτσι, αλλά από την άλλη πλευρά. Εσύ όμως τι κάνεις εδώ, για σένα που υπάρχει αυτή η Αλεπού, βλέπω ότι σκέφτεσαι να δεις άμα θα έρθει αυτός ο άνθρωπος αλλαγμένος ή όχι και θα δεις τι θα κάνεις. Για να δούμε. 10 ξύφοι. Τα 10 ξύφοι φεύγουν από πάνω σου. Βλέπεις η Αλεπού πόσο κακό σου είχε κάνει. Μπορεί να έχεις φτάσει και σε σημείο να χρειαστείς ακόμη και να νοσηλευτείς γι' αυτό. Εκτός αν είσαι γιατρός ή ασχολείσαι με οτιδήποτε έχει να κάνει με θεραπεία. Λοιπόν, αυτή η Αλεπού που λες, αγαπημένη και αγαπημένε, σου έκανε ό,τι χειρότερο κακό μπορούσε να σου κάνει. 10 ξύφη, δεν υπάρχει χειρότερο, προδοσίες, προδοσίες, προδοσίες. Επίσης τα 10 ξύφη είναι μια κάρτα που δεν μας πρόδωσε μόνο η Αλεπού, μας πρόδωσαν όλοι μαζί. Και το σόι της που λένε ή και το σόι μας. Αυτό λοιπόν τελειώνει και εσύ αναρώνεις όπως σου είπα. Θυμάσαι πριν σου είπα με την κάρτα του Σκορπιού ότι έφτασες μέχρι αυτό το σημείο για να ξαναπάρεις πάλι τα πάνω σου. Για να δούμε εδώ. Ναι, αυτή η Αλεπού δεν πρόκειται να φύγει έτσι απλά, προσπαθεί και είναι πολύ κακός άνθρωπος. Η Αλεπού αυτή επίσης εδώ μου δείχνει ότι μπορεί να είναι και ένα μέλος της οικογένειάς σου, της δικής σου οικογένειας, για κάποιους. Δείχνει λοιπόν εδώ ότι δέχεσαι μία αμφισβήτηση, μία παρακολούθηση, πάντα έπρεπε να δίνεις αναφορά. Κάτι περίεργα βγάζεις εδώ για τους άλλους, έτσι, για το σόι σου ας πούμε. Τέλος πάντων, πάντα σε παρακολουθούσαν να δούνε τι κάνεις. Τώρα λοιπόν εσύ έχεις τη γνώση και ξέρεις ποιον να αμφισβητήσεις και να μην αμφισβητήσεις. Τώρα ξέρεις επίσης πώς να προστατευτείς. Βλέπω εδώ ότι κάποιος σε παρακολουθεί. Ή η Αλεπού είναι αυτό το άτομο που σε παρακολουθεί ή ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει. Εγώ βλέπω ότι είναι η Αλεπού, γιατί η Αλεπού δεν σταμάτησε ποτέ να σε παρακολουθεί εσένα. Και τώρα, επειδή καταλαβαίνει ότι πρέπει να δώσει μία μάχη μαζί σου,
Σε παρακολουθεί πάρα πολύ. Η σχέση σου λοιπόν στη ζωή σου, είτε ήσουν σε ένα γάμο ή σε οποιαδήποτε σχέση, περνάει μια συγκλονιστική κρίση, πέρασε και τώρα ήρθε η ώρα να ακούσεις τα αποτελέσματα αυτής της κρίσης. Για να δούμε. Πάμε για ολοκλήρωση να κλείσουμε έναν κύκλο, μεγάλο τεράστιο κύκλο και εδώ πέρα έχει να κάνει και με το εξωτερικό αυτός ο κύκλος. Τώρα οι γονείς σου είχαν πάει στο εξωτερικό, ο πατέρας σου, η μητέρα σου, του άλλου ανθρώπου είχαν οι γονείς, κάτι παίζει με το εξωτερικό, το τρίτο πρόσωπο είναι από το εξωτερικό. Λοιπόν, τι γίνεται εδώ πέρα, αυτή η ιστορία θα κλείσει και ο κάθε κατεργάρης θα πάει στον πάγκο του, γιατί λέει ανοίγει μία άλλη πύλη τελείως διαφορετική για σένα. Βλέπεις εδώ, εδώ είσαι θεραπευμένη, δεν μπορώ να σου δείξω πιο μπροστά την εικόνα. Είσαι πολύ προστατευμένη λέει εδώ και περνάς μία άλλη πύλη καινούρια. Για να δούμε, ναι, ήρθε η ώρα να κερδίσεις εσύ, να πάρεις πίσω ό,τι σου πήρε η Αλεπού. Και η Αλεπού δεν πήρε μόνο κάποιον σύντροφο ή κάτι, θα μου πεις τώρα ο σύντροφος, ναι, είναι ό,τι πιο χειρότερο σου έκανε, αλλά πήρε και ίσως και την επαγγελματική σου θέση, πήρε κάτι οικονομικό από σένα, γιατί έχεις να κάνεις και με πεντάκτηνα εδώ, άρα έρχεται μία ανταμοιβή μέσα από πολύ απαιτητική δουλειά που έκανες με τον εαυτό σου και γενικότερα η πολλή υπομονή που έχεις κάνει. Τι άλλο μου λες, Βασίλη Σαράδων, μπράβο σου, χαίρομαι για σένα. Από εκεί που ήσουν λοιπόν στα πατώματα, εδώ δείχνει ότι γίνεσαι ξαφνικά μία πάρα πολύ δυναμική γυναίκα και αν είσαι αγόρι που ακούς, γίνεσαι ένας πάρα πολύ δυναμικός άντρας, ο οποίος αναγνωρίζεις πια τις ικανότητές σου. Η Βασίλη Σαράδων έχει και όνειρα, έχει και στόχους, τώρα λοιπόν ξαναβάζεις τη ζωή σου μπροστά, με όνειρα και στόχους, από την αρχή. Εδώ είναι τώρα τα θέματα. Να τους και ο Βασιλιάς Ξύφων, μάλιστα. Αυτός είναι ο τύπος που έρχεται για επανασύνδεση. Είναι ο Βασιλιάς που βλέπεις έχετε πλάτη ο ένας με τον άλλον και είναι επίσης και ο Βασιλιάς που μπορεί να έκοψε την επικοινωνία σας που λέμε και ξαναλέμε σε αυτό το κανάλι με πολύ ψυχρό τρόπο και μάλιστα πολύ περίεργο και βιαστικό τρόπο. Δηλαδή άρον να έκοψε την επικοινωνία σας και να μην κατάλαβες και τι έγινε τόσο πολύ άρον. Λοιπόν, για να δούμε τι θέλει να μας πει αυτός, ότι θα βρει λύση. Θα βρει λύση λοιπόν και θέλει να σκεφτεί, και όχι θέλει να σκεφτεί, σκέφτεται μακροπρόθεσμα για σας. Τρεις ράβδι. Είναι έτοιμος λέει να βρει μία λύση για την κατάσταση τη δική σας, για το μέλλον, σε ό,τι αφορά το μέλλον σας. Εδώ λέει θα περάσετε, όπως σου είπα, πώς το είπα, εδώ μία πύλη μαζί. Θέλει να περάσετε μία πύλη μαζί, για να δούμε. Δύο ράβδι, τρεις ράβδι, δύο ράβδι, δύο κύπελα. Κακή ενέργεια, εδώ έχει δουλέψει πάρα πολύ κακή ενέργεια. Προσπαθεί να πάρει την τελική απόφαση, την τελική ευθεία για να έρθει. Τον παρακολουθούν και αυτόν. Υπάρχει ένα άτομο εδώ πέρα που παρακολουθεί πάρα πολύ τις εξελίξεις. Επίσης είναι και ένας άνθρωπος για κάποιους που μπορεί να είχε πολλούς μεγάλους εθισμούς. Για να δούμε, τους κόβει αυτούς τους εθισμούς, τι γίνεται, πανσέλινος. Έχουμε και πανσέλινο αυτές τις μέρες. Μπορεί να είναι στις 12 του μηνός να ήταν, αλλά μας επηρεάζει για ακόμα. Μας επηρεάζει ειδικά 6 μέρες πάρα πολύ και 6 μήνες θα έχουμε αντίκτυπο αυτής της πανσελίνου, δηλαδή πολλές αποκαλύψεις, πάρα πολλές αποκαλύψεις. Πολύ έντονη ενέργεια του λιονταριού και του υδροχώου, έτσι. Φωτιά και αέρας, γιατί η πανσέλινος ήταν στο λιοντάρι και στον υδροχώο, φωτιά και αέρας. Λοιπόν, εσύ λοιπόν μέσα στους επόμενους 8 μήνες έχεις να λαμβάνεις, η πανσέλινος κρατάει 6 ενέργειά της, εσύ όμως είναι πολύ έντονη αυτή η πανσέλινος, στους επόμενους 8 μήνες θα μαθαίνεις μυστικά. Για ό,τι αφορά την Αλεπού, για να δούμε. Και τον κλέφτη. Η Αλεπού λοιπόν θα φύγει νύχτα. Η Αλεπού έχει κάνει, είπαμε, τη ζημιά της, θα φανερωθεί το φίδι,
και 10 κύπελα και έρχεται εσένα η ολοκλήρωση, θα σου πω τώρα αμέσως τι βγαίνει, επίτηδες άνοιξα τις κάρτες γρήγορα όλες για να έχω το αποτέλεσμα. Έρχονται λοιπόν τα 10 κύπελα, η ολοκλήρωση. Αν θυμάσαι τον τίτλο, βάλαμε σαν τίτλο ποια είναι η τελική κατάληξή σας. Έχει να κάνει με την ολοκλήρωση και την οικογένεια εδώ. Εδώ λοιπόν αυτός ο τύπος που τόσο στο παρελθόν αμφισβητήσα του ένας τον άλλον, ο ένας, όποιος και να έχει, όπως και να έχει, εδώ λοιπόν από εκεί που δεν μιλάτε καθόλου θέλει να έρθει πίσω, να ολοκληρώσετε αυτό που είχε μείνει στη μέση. Ολοκλήρωση με τον κόσμο, ολοκλήρωση με τα 10 κύπελα, παρόλο ότι έχουμε την Αλεπού στα χαρτιά και τον κλέφτη, ακόμα και την Πανσέλινο, που σημαίνει ότι υπάρχουν ακόμα και μυστικά και κρυφά πράγματα και αυτός προσπαθεί να βρει τρόπο να φύγει, προσπαθεί να βρει τρόπο. Αλλά τι γίνεται τώρα, ως καλής μαγείας, με καλή ενέργεια δηλαδή, θα γίνει ένα σαν θαύμα, θα στο πω εγώ εσένα, δηλαδή από το πουθενά η Αλεπού θα φανερώνεται για την Αλεπού και ο ρόλος της και ο τρόπος της, τι έχει κάνει με την κακή της ενέργεια, τι έχει κλέψει από σένα και γενικότερα τι έχει κλέψει. Γενικά θα φανερωθεί ότι αυτή η Αλεπού είναι κλέφτης. Τι σημαίνει κλέφτης στη δική της περίπτωση? Ότι έχει κλέψει και ακόμη και χρήματα, ότι έχει βάλει λόγια, αυτά που θεωρούμε κουτοπονηριά, αλλά που φανταζόταν αυτή η Αλεπού ότι ποτέ δεν θα έβγαιναν στη φόρα. Δηλαδή πίστευε ότι είναι πολύ καλά κρυμμένα τα μυστικά της. Γιατί για μεγάλο χρονικό διάστημα εσύ είχες πεσμένη ενέργεια. Γι' αυτό φωνάζω πάντα, πρόσεχε την ενέργεια σου, δεν κερδίζεις τίποτα με πεσμένη ενέργεια. Για να την αντιμετωπίσεις την Αλεπού πρέπει να σηκωθείς, βλέπεις Βασίλισσα Ράβδων, να σηκωθείς και να την αντιμετωπίσεις. Να πεις ότι εγώ δεν σε φοβάμαι, είμαι πολύ πιο ικανή από σένα. Εντάξει, μας βρήκες λίγο μπόσικες, αλλά εγώ είμαι πολύ πιο ικανή, δεν σε φοβάμαι, δεν μπορείς να μου κάνεις καμία κακή ενέργεια. Γιατί σου λέω, άμα είσαι έτσι, βλέπεις και εσύ ότι εδώ μας έχει κατατροπώσει, το βλέπεις ξεκάθαρα. Κάπως τώρα κάτι ακούς, κάπως δυναμώνεις, κάτι γίνεται ευτυχώς για σένα και παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου. Βέβαια αυτό είπαμε χρειάστηκε καιρό με τα 8 πεντάκτη, να βλέπεις εδώ τα σύννεφα πάνε να φύγουν σιγά σιγά. Αυτός εδώ είπαμε ότι ψάχνει να βρει λύση και θα την βρει, γιατί είπαμε ότι σιγά σιγά θα αρχίσουν ένα να φανερώνονται όλα τι έχει κάνει και εμείς ενώ είμαστε μέχρι εδώ ξεκρέμαστοι, ξαφνικά αλλάζουν όλα και πάμε στα 10 κύπελα, είπαμε στην ολοκλήρωση. Πάμε λίγο τώρα και στην καινούργια γνωριμία. Γιατί ευτυχώς υπάρχουν και αυτές. Δεν κατάλαβα, έτσι δεν είναι? Θέλουμε εμείς κάποια επανασύνδεση, θέλουμε και καινούργιες γνωριμίες. Για την καινούργια γνωριμία λέει λοιπόν εδώ το εξής, ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι από το εξωτερικό ή να έχει σχέση με το εξωτερικό, να έχει πάρα πολύ μόρφωση επάνω του, να είναι ένας άνθρωπος που βρίσκει λύσεις, να είχε οικογένεια στο παρελθόν και να είναι χωρισμένος ή να μην υπάρχει στη ζωή από θέμα υγείας ή σύζυγος. Πάμε παιδιά που το λέω, αλλά έχει συμβεί αυτό, τι να πω. Εκεί λοιπόν τώρα στην καινούργια γνωριμία πάλι δείχνει ότι κάπως κάποια εμπόδια θα βρεις και κάποιοι θα προσπαθήσουν να βάλουν εμπόδια σε αυτή τη σχέση, αλλά η σχέση αυτή λέει θα είναι πάρα πολύ ισχυρή λόγω ότι είναι καρμική, έτσι. Λέει με τα 2 κύπελα ότι θα κάνει τα πάντα αυτός ο άνθρωπος για να ολοκληρώσει αυτό που θα σου πει, αυτό που όχι θα σου τάξει, δεν είναι ωραία λέξη, αυτό που θα πει, θα το κάνει πράξη. Αλλά θα περάσει μια κρίση με την οικογένειά του ή την οικογένειά της, από την οποία, θα δουν αυτοί οι άνθρωποι ότι εσείς οι δύο έχετε πολύ δυνατή ενέργεια, οπότε θα αποδεχτούν τη δέσμευσή σας. Δεν είναι απαραίτητα βέβαια να είναι από το εξωτερικό αυτός ο άνθρωπος, έτσι. Αλλά γενικότερα δείχνει ότι κάποιοι δεν θα το θέλουν αυτό, με τα 5 ξύφη θα σας αμφισβητούν, αλλά λύση θα βρεθεί και μάλιστα δεν θα αργήσει και πάρα πολύ. Και θα φανερωθεί και σε αυτή την περίπτωση ποιοι είναι αυτοί που θέλουν, ποιοι δεν θέλουν. Το καλό σε αυτή την υπόθεση, με αυτή την καινούργια γνωριμία, γενικά με τη γνωριμία, δείχνει ότι ο σύντροφος αυτός
έχει την ικανότητα, ξαναλέω, και τους βάζει στη θέση τους αυτούς. Δηλαδή, κοιτάζει λίγο το εξής, χωρίς να παρεξηγήσεις τώρα τι θα πω. Όχι την πάρτη του με την κακή έννοια. Δηλαδή, ρε παιδί μου, θα πει ότι αφήστε με, εγώ είναι να ζήσω 5 πράγματα, θέλω να το ζήσω με αυτό το άτομο, σας αρέσει, δεν σας αρέσει. Δηλαδή, τους αντιμετωπίζει αντρίκια που λέω εγώ. Κατάλαβες εσύ. Σε όλες τις περιπτώσεις, εσύ έχεις κλέφτη. Αυτό είναι το θέμα. Τώρα ζήλια είναι αυτό, ξέρεις, λίγο γλωσσοφαγιά είναι αυτό, πάνω σου κακή ενέργεια είναι, το έχεις αυτό. Βέβαια είπαμε ότι το έχεις αντιληφθεί από την άλλη. Μη μου πεις ότι δεν το έχεις αντιληφθεί, θα τρελαθώ εδώ πέρα. Okay. Αν δεν το έχεις αντιληφθεί, έχεις πολλή δουλειά μπροστά σου. Αν το έχεις αντιληφθεί, σε κάποιον παππούλη, ξέρεις, τα γνωστά, πας, σε διαβάζει κάποιες ευχές, λίγο να πάρεις τα πάνω σου που λέμε. Το καλό είναι, σου λέω ότι εσύ είσαι και ένα άτομο που, είπαμε, Σκορπιός έχει αυτή την αυτοκαταστροφική τάση, αλλά άπαξ και πει ότι εγώ θα πετύχω, θα πετύχει. Γιατί έχει να κάνει και με τα χρήματα, έχει να κάνει και με πολλά πράγματα ο Σκορπιός, και με το συναίσθημα και με τα χρήματα, με την αδικία. Όταν αδικείται, θυμώνει, ναι, το κρατάει, αλλά άπαξ και του φύγει ο θυμός, μπορεί να κάνει θαύματα. Και εσύ εδώ, η αλήθεια είναι ότι είχες θυμώσει αρκετά. Έχεις τους λόγους σου. Δεν αφιβάλλω καθόλου, ειδικά με τα 5 ξύφη, θύμωσες αρκετά γιατί όλοι σε αφισβητούσαν βασικά. Αυτό βέβαια μπορεί να συμβαίνει και από την παιδική σου ηλικία, έτσι, να σε αφισβητούσαν όλοι. Το θέμα είναι ότι τώρα εσύ δεν αφισβητείς τον εαυτό σου. Αυτό είναι το σημαντικό. Εσύ τι κάνεις? Γιατί άμα δεν πιστέψεις τη βασίλισσα των ράβδων που είσαι και σε αφισβητείς, καήκαμε. Όποιο ζώδιο και να είσαι, έτσι. Μιλάω τώρα ότι η βασίλισσα των ράβδων έχει αυτή, είπαμε, την φωτεινότητα, τη λαμπρότητα, αγαπάει τον εαυτό της, παλεύει για αυτόν, παλεύει για τους γύρω, παλεύει. Αν πεις τώρα όλες οι βασίλισσες δεν παλεύουν, γι' αυτό σου λέω όλες, αλλά εμείς θέλουμε τώρα της φωτιάς, που δεν φοβάται τίποτα και πέφτει με τα μούτρα να παλέψει, να διώξει την αλεπού. Αν ήσουν του νερού, θα τη λιπώσουν την αλεπού, κατάλαβες. Δηλαδή, αρχίσουν του νερού ή μπορεί να έφτανε σε ένα σημείο να έλεγες «Έλα μωρέ, κρίμα είναι το κορίτσι τώρα, τόσο κόπο έκανε, άστινα να τον έχει αυτή». Κατάλαβες τη διαφορά? Ενώ η βασίλισσα των ράβδων έχει την ενέργεια, αυτή θα νικήσει εμένα, τι λες καλέ. Αυτή είναι η διαφορά. Της γης είναι αργή, δηλαδή παίρνει αργά μπρος, οπότε αργεί λίγο να το σκεφτεί, να το ξανασκεφτεί, αξίζει να παλέψω, δεν αξίζει να παλέψω, του αέρα δεν την πολύ νοιάζει κιόλας, οπότε καταλαβες, πρέπει να είσαι της φωτιάς, αυτή μας χρειάζεται, δεν θα το ξεχάσεις αυτό. Αχ, παιδί μου, τι σου λέω, αλλά έτσι είναι όμως, έτσι είναι. Και επειδή υπερισχύουν οι κούπες ή η αγάπη, και στο λέω πάντα, δεν υπάρχει περίπτωση να κερδίσει το κακό. Άμα αποφασίσεις εσύ ότι θες να παλέψεις γι' αυτό, εσύ ξέρεις τώρα τι θα κάνεις. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και κανένα 2 ερωτήσεις εδώ, για να δούμε τι άλλο μπορούμε να δούμε, έτσι καμιά λεπτομέρεια. Λοιπόν, πάμε να δούμε στα 8 πεντάκτηνα, που σου είπα ότι είσαι ένα άτομο που κάνεις τα πάντα όμορφα στη ζωή σου. Σε ένα άτομο που τα κάνεις τέλεια και θέλεις να είναι τέλεια. Και επίσης, παρόλο ότι πέρασε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, είσαι έτοιμη να δεχτείς το καλό, να πάρεις την ανταμοιβή. Και η ανταμοιβή είναι να γίνετε ξανά ζευγάρι εσείς, ή για εσάς που θα κάνετε καινούρια γνωριμία, να γίνεις ένα ζευγάρι το οποίο θα διασκεδάζει, θα χαίρεται. Στην αρχή λίγο, ειδικά με την καινούρια γνωριμία, στο λέω πάντα, στις καρμικές σχέσεις όμως έτσι γίνεται, μπορεί να μην ξετρελαθείς, να μην πεις τώρα πω τι είναι αυτός και τα λοιπά, εντάξει, στην αρχή. Αλλά μετά θα γίνεται ένα πάρα πολύ ωραίο ζευγάρι. Λοιπόν, για να δούμε με την αλεπού εδώ τι γίνεται τώρα, για να δούμε με την αλεπού τι γίνεται. Βλέπεις, τι να σου πω, βλέπεις ότι είναι άλλη τράβουλα. Αυτή έχει κατσικωθεί, έτσι, αλλά είπαμε εμείς θα την αντιμετωπίσουμε. Θα δούμε εδώ τι θα βγει με τη βασίλισσα των ράβδων, και στην Πανσέλινο πάνω θα δούμε τι θα βγει. Για να δούμε στην Πανσέλινο, αυτή έχει πει και πολλά ψέματα, είναι και ψευτρού η αλεπού. Βλέπεις, έχει πει πολλά ψέματα τα οποία σε αρρώστησαν εσένα. Δηλαδή μπορεί να έβαλε λόγια
και να μην μπορούσες να βρεις το δίκιο σου και αυτό εσένα επειδή είσαι ευαίσθητο άτομο, να σε έριξε, να σε απογοήτευσαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Καταλαβαίνεις, τώρα λοιπόν που θα φανερωθούν φυσικά, μπορεί να πάθεις και κάποιο αυτοάνωσο επίσης. Είναι και αυτά της εποχής μας τώρα. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι φταίει η Αλεπού που μπορεί να είπε κάποια ψέματα για σένα, τα οποία είπαμε θα φανερωθούν. Τώρα, βλέπεις εδώ το τζόγο, βλέπεις και στις δύο κάρτες. Κοίταξε, εδώ θα σου το πω και από τις δύο πλευρές, δηλαδή αυτό το άτομο που έκανε ό,τι έκανε, στον έκλεψε αυτόν τον άνθρωπο στην κυριολεξία. Επίσης, ο δικός σου άνθρωπος μπορεί να ασχολείται και με αυτά, δηλαδή να έχει μια τέτοια ενέργεια και να είχε χάσει πάρα πολλά χρήματα και κάπως αυτή η Αλεπού αυτό να το είχε εκμεταλλευτεί. Πάμε να δούμε τώρα στη Βασίλισσα Ράβδων. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ τι θα βγει στη Βασίλισσα Ράβδων επάνω. Για να δούμε. Εμείς είπαμε ότι πρέπει να είσαι σαν αυτή τη Βασίλισσα, γιατί αυτή είναι πάρα πολύ δυναμική και η Βασίλισσα Ράβδων μας μιλάει για ένα μέλλον, δεν σταματάει να παλεύει, την ενδιαφέρει το μέλλον της, μας δίνει την ελπίδα. Περιμένει, εδώ λέει ότι όταν θα τελειώσουν όλα αυτά θα υπάρχει μια σταθερότητα, δεν πρόκειται να ξαναγίνει κάτι άλλο στη ζωή σου. Αυτό είναι, πήρες πολύ χοντρά μαθήματα. Για να δούμε, αυτός μας λέει ή αυτή, μην με εγκαταλείπεις, περίμενε με. Και το λέει πολύ συχνά τελευταία. Αχα. Εδώ βγαίνει ότι έχεις μια απίστευτη προστασία από κάποιον που έχει φύγει από τη ζωή. Παππούλη σου είναι, πατέρα σου είναι, δεν ξέρω. Και του βάζει μυαλό του κλέφτη, του δικού σου ανθρώπου. Του βάζει μυαλό. Για να δούμε πάνω στον κλέφτη τι πέφτει. Πολύ καρμικό αυτό, πάρα πολύ καρμικό. Πάνω στον κλέφτη πέφτει ότι αυτή η γυναίκα έχει χρησιμοποιήσει μια άλλη γυναίκα για να σας κάνει πολύ δύσκολα πράγματα από ό,τι βλέπω εδώ. Ή πάνω στον κλέφτη βγαίνει η μητέρα σου, αν δεν είναι στη ζωή, άντε σήμερα, Παναγία μου, η οποία βοηθά από πάνω. Έχεις δηλαδή εδώ, για να γίνεις εσύ ζευγάρι με αυτόν τον άνθρωπο, έχεις τους γονείς σου προστασία, ή τον έναν ή τον άλλον. Επίσης, πληρώσατε κάρμα ίσως για τους γονείς σας, ή τους δικούς σας ή τους δικούς του. Πάμε να δούμε στους δύο ράβδους πάνω τι βγαίνει. Οι δύο ράβδοι είναι μια αρκετά δύσκολη ενέργεια. Μέχρι τώρα είχε και πολύ σοβαρό θέμα για να αποφασίσει τι θα κάνει με τα χαρτιά και τα λοιπά, και από ό,τι βλέπουμε τα κόβει μαχαίρι, ή μπορεί να είχε και κάποια μπλεξίματα με την αστυνομία για αυτό το λόγο, ή να είναι αστυνομικός επίσης, ή τέλος πάντων να φοράει μια στολή. Στα 10 ξύφια επάνω που είπαμε ότι τώρα πια όλο αυτό το βάρος που είχες, περίμενε λίγο, τελειώνει. Και σε περιμένει μια έκπληξη. Πάμε από την αρχή να ξεκινήσουμε, μας λέει εδώ, από την αρχή. Το μάτι του Θεού επάνω σου, φοβερή ενέργεια. Πάμε να δούμε στα 4 ξύφη, τα 4 ξύφη που εν μέρει σου λένε ξεκουράσου λίγο, γιατί έρχεται το άτομο που σε ενδιαφέρει. Πριν σου έλεγα 5 ξύφη, αλλά 4 είναι. Το άτομο που σε ενδιαφέρει έρχεται, οπότε ξεκούρασε το μυαλό σου. Επιμένουν οι κάρτες ότι έχεις κάνει όλη τη δουλειά. Πάνω στην κάρτα της κρίσης είπαμε ότι έχεις να ακούσεις κάτι πάρα πολύ ευχάριστο τώρα για τον άνθρωπό σου που σε αγαπάει. Αυτό θα ακούσεις. Αυτό θα ακούσεις, ότι σε αγαπάει. Για να δούμε. Όπα, 2 κάρτες βγήκανε. Η αγάπη και η συνάντηση στο άμεσο μέλλον, σε αυτόν είπαμε που τώρα δεν μιλιέστε. Δες εδώ τι γίνεται. Πω, τι ωραία κάρτα. Θα μιλήσει, τι ωραίες κάρτες. Βλέπεις, θέλει να έρθει γιατί σε αγαπά, συνάντηση. Έχουμε και τον Βαλεντίνο τώρα με τα λουλούδια. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε για τους 3 ράβδους με, πες το, που είπαμε ότι θα σου πει για το μέλλον σας. Μια δικαίωση είναι αυτή σε σένα που έρχεται αυτός ο άνθρωπος, θα σε δικαιώσει
για ό,τι έχει γίνει στο παρελθόν και θα σου μιλήσει για μέλλον, ακόμη και δικαστήριο να έχετε ή και διαζύγιο. Πάμε στα 10 κύπελα, στην ολοκλήρωση επάνω. Πέφτει το κορίτσι, εντάξει παιδιά, και το σπίτι σας. Τύχη, ευτυχία και ευλογία στο σπιτικό σας. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια, εξαιρετική ενέργεια. Τώρα, σε αυτή την εκδοχή εδώ δεν έχει βγει τόσο η καινούρια γνωριμία. Έχει βγει η ενέργεια της επανασύνδεσης. Για την καινούρια γνωριμία το μόνο στοιχείο που μπορώ να σου δώσω είναι ότι μπορεί να φοράει στολή. Και είναι και από δρόμο, δηλαδή θα το συναντήσεις σε δρόμο ή θα έρθει από δρόμο ή θα πας σε δρόμο. Στολή, γιατρός, αστυνομικός, πυροσβέστης, ναυτικός, οτιδήποτε. Το θέμα μας είναι για την επανασύνδεση ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είχε μπλέξει με δικαστικά θέματα σε ό,τι αφορά τζόγο, χρήματα, να είχε κάποια ζητήματα με τα οικονομικά του. Εκεί μια δικαίωση, γιατί γυρίζει η τύχη πίσω. Αυτή η τύχη που είπαμε ότι πόσο σας έχει κλαπεί στο παρελθόν. Δες εδώ τι ωραία, δες. Το σπίτι σας, ελπίδα για αγάπη στο μέλλον, με συγχώρεση εδώ, μια τρομερή έκπληξη σε περιμένει στην αγάπη. Η Αλεπού θα πάρει τον πούλο. Sorry, αλλά έτσι βγαίνει, να το πω, τι να κάνω, μέσκασε σήμερα και σήμερα. Φεύγει η Αλεπού, μην ανησυχείς, και η Αλεπού θα μάθεις ότι φεύγει, αλλά και αυτηνής γυρίζει πίσω κάτι που έπαθες εσύ με τα 10 ξύφη. Τα 10 ξύφη γυρίζουν πάνω της. Δυστυχώς για αυτήν, αλλά τι να κάνουμε. Η Αλεπού λοιπόν παίρνει αυτό που της αξίζει και εσύ αυτό που σου αξίζει. Είτε είναι καινούρια γνωριμία είτε όχι. Η τελική κατάληξη είναι ότι το κορίτσι πέφτει επάνω στα 10 κύπελα, στην ολοκλήρωση σε ό,τι αφορά την αγάπη. Αυτό κοιτάμε εμείς. Είτε είναι καινούρια γνωριμία είτε είναι επανασύνδεση, θα θες και θα το κάνεις είτε το ένα είτε το άλλο. Στο λέω και αυτό πολλές φορές. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά, ευχαριστώ για τα σχόλια, για τα like, για τις εγγραφές, που παρεπιπτόντως αν έχεις κάνει εγγραφή πάτα και στο σημείο, το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Για ποιο λόγο? Για να σε ειδοποιεί κάθε φορά που ανεβαίνει ένα βίντεο, που ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 το βράδυ. Τώρα εσύ από την άλλη, αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny σελίδα το ίδιο όνομα, στο TikTok το ίδιο όνομα. Εκεί τι κάνουμε, στο άλλο κανάλι δηλαδή, κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10, κάνουμε ένα παραλίγο 2ωρο live παρεούλα και στις δύο περιπτώσεις τι πρέπει να είσαι, άνω το 18 για να το δεις, έτσι, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να σε προσέχεις, εύχομαι τα καλύτερα. Πιστεύω σε σένα και εσύ πρέπει να πιστέψεις σε σένα, όλα από σένα ξεκινάνε και όλα θα πάνε καλά.